One.
Μπορεί πλέον να κάνω λιγότερα κιλά στη γυμναστική μου, αλλά νιώθω, ναι, γιατί άλλαξε το πρόγραμμα, επειδή δεν ένιωθα αυτό το full pump και αυτό την την αυριανή, ξέρω εγώ, μέρα ή την επόμενη μέρα που θα έρθει μεθεπόμενη, δεν ένιωθα πολύ να πονάνε οι μυς, ας πούμε, να έχουν τραυματιστεί αρκετά. Τώρα νιώθω καλύτερα και νιώθω ότι χτυπάω πιο πολύ τους μυς. Αλλά έχω αυξήσει και τα reps. Έκανα 10, τώρα σε κάθε άσκηση σχεδόν, σε κάθε set κάνω 20 reps. Γιατί νιώθω καλύτερα το πάω. Και νιώθω ότι έχω και πρόοδο πιο γρήγορα. Let's go. Και αυτό που ξέχασα να πω πριν είναι, ρε φίλε, ξέρουμε ότι είσαι δυνατός, ότι σηκώνεις πολλά υψηλά, αλλά τελικά χτυπάς το σταθμό. Γι' αυτό βλέπεις μεγάλους bodybuilder και λες, εγώ σηκώνω πιο πολλά από αυτό. Ναι, αλλά αυτός, για σκέψου για να είναι γλύκος. Ξέρετε κάτι.
Γιάννης. Και γενικά δεν χρειάζεται να ντρέπεσαι το σώμα σου. Γενικά, ας πούμε, όταν έχεις πιο πολλά κιλά, φαίνεσαι πιο χάλια, δεν υπάρχει λόγος. Αφού όταν ξέρεις ότι θα γίνεις καλύτερος, δεν υπάρχει λόγος να ντρέπεσαι πώς είσαι σε αυτή τη φάση, πώς θα είσαι μετά στην άλλη φάση. Δεν χρειάζεται να ντρέπεσαι. Αν νιώθεις χαρούμενος, που ξέρεις ότι θα γίνεις καλύτερος. Μία ώρα. Τους χαρούμενους. Θα βρεις μόνο στον δρόμο σου. Θα παίρνεις ιδέες από άλλους. Στην πραγματικότητα μόνος σου θα τα καταφέρεις. Κανείς δεν θα σε βοηθήσει. Μόνο motivation θα σου δίνουν οι άλλοι. Είναι ωραίο να έχεις κάποια είδωλα και ωραίο είναι που να βλέπεις αυτά τα είδωλα που σου αρέσουν να μην τα παρατάνε και να μην τα παρατάσεις και εσύ. Και αν νιώθεις χάρη με το σώμα σου, αλλά το αγαπάς να γίνεις καλύτερος, θα γίνεις σίγουρα καλύτερος. Και όσο πολύ αγαπάς κάτι, τόσο καλός και θα γίνεις. Αυτοί που είναι οι καλύτεροι σημαίνει ότι τόσο πολύ τα αγαπάνε. Όσο καλύτερος είσαι, τόσο πιο πολύ τα αγαπάς. Τέλειος. Ό,τι κάνεις για τον εαυτό σου, γιατί όταν κάνεις κάτι για τον εαυτό σου, πας ακόμα πιο μακριά.
Νιώθεις καλύτερα, νιώθεις αυτοπεποίθηση. Μπορείς να μιλήσεις λίγο περισσότερο και θέλεις. Όταν πραγματοποιήσεις στόχους, κάνεις όνειρα για κάποια πράγματα, μερικές φορές τα όνειρα είναι πιο πιθανά που κάνεις να βγουν πραγματικότητα, γιατί είσαι άλλος άνθρωπος. Και θα ζήσεις μια καλύτερη ζωή. Η ζωή, γενικά, η καθημερινότητα που κάνεις ό,τι ζεις, εξαρτάται εσύ πώς βλέπεις τον κόσμο. Εντάξει, ο κόσμος μπορεί να είναι σκατά, το καταλαβαίνεις, μερικές φορές κάνεις το μαλάκα, δεν κάνεις τα ίδια, εντάξει, σε κάποια ηλικία καταλαβαίνεις πολλά πράγματα, αν και νομίζουν οι μεγάλοι ότι δεν καταλαβαίνεις, αλλά καταλαβαίνεις. Εντάξει, μεγάλη θα πιστεύω δεν έχει σημασία η ηλικία του καθενός, έχει σημασία το τι έχει περάσει ο καθένας και από τις εμπειρίες που έχεις έχεις αυτό το μυαλό που έχεις και αυτό. Εντάξει, μερικές φορές νιώθω και εγώ χάλια με το σώμα μου, νιώθω ότι έχω μικρό στήθος, νιώθω ότι έχω μικρά πόδια, αλλά κάθε μέρα γίνομαι καλύτερος και γενικά βλέπω τους περσινούς με αυτούς και βλέπω ότι είμαι πάρα πολύ καλύτερος και έχω πρόοδο. Εντάξει, κάθε πρέπει να νιώθω μικρός πάλι, μπορεί να είμαι κουρασμένος, να βγαίνει για χάλια η άσκηση, αλλά δεν τα παρατάμε και την κάνω όπως και να βγει. Δεν με νοιάζει καν, απλά να την κάνω. Με νοιάζει, απλά να την κάνω. Αυτή είναι πραγματική στόχη. Αντί να κοιμάσαι, απλά να κάνεις γυμναστική και να ξέρεις ότι απλά θα κοιμηθείς λίγες ώρες. Όχι. Ας κουάσεις κάτι το λέω. Θα κοιμηθείς λιγότερες ώρες, αλλά άξιζε η μέρα που έφυγε. Αυτά. Σήμερα ήμουν ο εαυτός μου. Ούτε έκοψα πολλά πράγματα, απλά έκοψα το χρόνο που λίγο το κολοβαρούσα. Αυτά, παιδιά. Ξέρω ότι σίγουρα θα γίνω καλύτερος. Ξέχασα να πω ότι μπορεί να μην είσαι τώρα δημοφιλής, να μην είσαι γνωστός, να είσαι γενικά, να νιώθεις και να είσαι ένα τίποτα. Που αυτή είναι η πραγματικότητα. Αλλά όταν ξαφνικά φτάσεις ψηλά, ξαφνικά τότε που θα πετύχεις δηλαδή το στόχο, θα το πετύχεις τότε θα σε αγαπάνε όλοι, τότε θα γίνεις γνωστός, τότε θα έχεις ξαφνικά πολλούς καλούς φίλους, ενώ στην πραγματικότητα η πραγματική σου φίλη είναι η οικογένειά σου. Η οικογένειά σου δηλαδή είναι αυτοί που σε αγαπάνε και είναι δίπλα σου, αυτή είναι η οικογένειά σου. Αυτό ήθελα να προσθέσω. Let's fucking go. Και όταν ξέρεις ότι θα γίνεις καλύτερος, δεν σε σταματάει τίποτα. Πας μόνο μπροστά, μόνο ευθεία. Μόνο ψηλά. Αυτά, και να είσαι ο εαυτός σου και θα γίνεις πάντα καλύτερος. Αυτά, φίλε. Να είσαι καλά.